Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας διαβάσω λίγη ιστοριούλα του Ρονάλντο. Πάμε να τη δούμε. Πάμε να τη δούμε. Πού είναι. Να τη δω. Ωραία, πάμε. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο Ντος Σάντος Αβέιρο έριξε νερό στο πρόσωπό του. Κοίταξε το είδωλό του στο καθρέφτη και έκανε μια γκριμάτσα. Πήρε βαθιά ανάσα. Αυτή ήταν η μεγάλη του μέρα. Έξω στη λεωφόρο Πασέο Ντέλα Καστεγιάνα της Μαδρίτης, τα πολυλιαρισμένα αυτοκίνητα περνούσαν αργά μπροστά από το στάδιο Σαντιέγκο Μπερναμπέου. Ήταν 26 Ιουνίου του 2009. Αυτά έχω να πω σήμερα. Άμα θέλετε να ακούσετε λίγο ακόμα και άλλες ιστορίες του Ρονάλντο, πατήστε like.